Καλησπέρα κύριε Κουνδουράκη, έχουμε ήδη μαζί μας το καλεσμένο μας. Καλησπέρα σας. Μας ακούτε? Ναι. Ναι, σας ακούμε. Κύριος Κουνδουράκης Μάριος, υποψήφιος βουλευτής της Ελλήνων Συνέλευσης του νομού Γλασιθίου, είναι κοντά μας. Κύριε Κουντουράκη, έχετε αναλάβει το τομέα του περιβάλλοντος και θα θέλαμε να ακούσουμε λίγο τη τοποθέτησή σας σήμερα συγκεκριμένα για αυτό το πολυτιμότερο αγαθό για τον άνθρωπο που χωρίς αυτό δεν υπάρχει ζωή, όπως αναφερθήκαμε και πριν, στο νερό μας. Καλησπέρα σε όλους τους ακροατές. Καταρχήν δεν ξέρω να ακούω πριν καθαρά. Σε εσάς και στο ράδιο Έλευσης, διότι έχουμε Έλευσης. Και σε δύο παρουσιάστριες αγωνίστριες Ελληνίδες φίλες, οπότε τιμή μου που μιλάω σήμερα σε γυναίκες θα έλεγα. Όλη η τιμή δική μας. Και σε ένα βιώφωνο και μια φωνή η οποία πραγματικά μεταφέρει σήμερα στον άνθρωπο την αλήθεια. Και όλο αυτό το οποίο βιώνουμε πρέπει να καταλάβει ο άνθρωπος και να αναγνωριστεί αν τελικά υπάρχει αλήθεια μέσα σε όλο αυτό το πολιτικό σκηνικό το οποίο σήμερα έχει καταβάλει την ίδια τη ζωή του ανθρώπου και φτάνει στο σημείο αυτό το οποίο περιβάλλει τον άνθρωπο, όπως ανέφερατε και πριν στο ελάνιο κείμενο του Αρτέμιου του Σόρα, ο οποίος μας έχει δώσει με τεράστια μεγαλοπρέπεια, αρετή, αλλά και με όλα τα στοιχεία τα αποδεικτικά και με την αποδεικτική διεργασία, το να καταλάβουμε, να αντιληφθούμε ποιος είσαι άνθρωπε, πώς δημιουργήθηκες άνθρωπε, από πού ήρθες και αφού ενσαρκώθηκες, γιατί ήρθες εδώ να κάνεις τι και ποιος είναι ο στόχος και ο σκοπός. Και μέσα σε αυτή την ιδέα της δημιουργίας και σε αυτή την υδάτινη δημιουργία που ενσαρκώθηκε σε αυτόν τον πλανήτη, το Γαία, που είναι υδάτινος και έχει νερό, και όπως όλοι πολύ καλά γνωρίζουν που ακούμε σήμερα, οτιδήποτε είναι δημιούργημα πέρα στην πλανήτη, αυτό Γαία Δήμητρα, γιατί το όνομα του πλανήτη είναι Δήμητρα για να γνωρίζουν οι άνθρωποι. Σωστά. Τους καλώ και τους παραπέμπω να διαβάσουν μέσα στην Εθερική Γραφή όλη αυτή την ιστορία που έχει αποτυπώσει με πρωτότυπα, με υπογραφή κείμενα ο Αρτέμις ο Σόρας, που είναι διοκόμενος για να σου κλείσουν εσένα τη γνώση, αν δεν θέλει άνθρωπε Έλληνα, που προσβάλλει σε αυτή την ενημέρωση, η οποία δεν θέλεις να την αναγνωρίσεις. Άρα ουσιαστικά λοιπόν όλοι με νερό είμαστε. Τα πάντα σήμερα είναι νερό. Ο πλανήτης είναι φτιαγμένος από νερό, τα ζώα, τα φυτά, οι άνθρωποι. Και σήμερα δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς νερό. Σήμερα λοιπόν θα να πω ότι αυτό το περιβάλλον το οποίο περιβάλλει και το νερό και εσένα και όλα τα δημιουργήματα, δεν έχει αυθονία ο άνθρωπος από αυτό το οποίο είναι φτιαγμένος. Διότι επιστημονικά γνωρίζουμε ότι όλη η δημιουργία του ανθρώπου περιλαμβάνει νερό. Και όλο το βάρος του ανθρώπου είναι νερό. Από τους ιστούς, από τους μυς, από τα πάντα. Άρα λοιπόν σήμερα έχω μπροστά μου και καλώ και δείχνω την οδό στον άνθρωπο, στον πολίτη σήμερα, τη σελίδα της ΕΙΔΑΠ. Μου λέει λοιπόν μέσα στη σελίδα της ΕΙΔΑΠ και αναγνωρίζει και δέχεται αυτός ο οποίος μου πουλάει το νερό, που δεν ξέρω σε ποιον ανήκει, μου το πουλάει όμως. Άρα λοιπόν σύμφωνα με τον Οργανισμό Ηνωμένα Έθνη, όπως αναφέρει, παρά την πρόοδο που έχει επιτευχθεί στα τελευταία χρόνια, η πρόσβαση στο νερό δεν αποτελεί ακόμη παγκόσμια πραγματικότητα. Σε όλον τον κόσμο, 3 στους 10 ανθρώπους δεν έχουν πρόσβαση σε καθαρό νερό και 6 στους 10 στερούνται ασφαλών εγκαταστάσεων αποχέτευσης. Αυτό λοιπόν μου το γράφει η ΕΙΔΑΠ. Αν είναι δυνατόν και πώς να συμβαίνει αυτό το πράγμα, αναρωτηθείτε, και είναι μπροστά σας αδέρφια. Έλληνες πολίτες, που το μόνο το οποίο σήμερα θα γυρίσει να δεις μετά από τα 1000 προβλήματα που έχεις στην καθημερινότητα που σε έχουν φορτώσει με αυτό το καθεστώς που είναι απέναντί σου, είναι να γυρίσεις, να καθίσεις σε ένα καναπέ, να φας, να πεις, να κοιμηθείς και να δεις κανένα reality. Πες λοιπόν στη σελίδα του ΕΙΔΑΠ να δεις ό,τι σου αναφέρει ότι άνθρωποι πεθαίνουν, άνθρωποι αρρωσταίνουν και σου λέει μάλιστα ότι έχω αποτύχει. Όταν λοιπόν εσύ φτιάξεις ένα σπίτι και φτιάξεις ένα πλανήτη, έχεις φροντίσει να δεις στα δημιουργήματά σου, στα παιδιά σου, με αυθονία το νερό. Και κάποιος σου στερεί σήμερα. Αλλά εσύ δυστυχώς έχεις μάθει μέχρι και σήμερα να βλέπεις μέχρι εκεί που βλέπουν τα μάτια σου πίσω και να βλέπεις ότι έρχεται. Και αυτό λοιπόν φτάνει στο σήμερα, γιατί θέλω να πάω και σε μια πρόσφατη είδηση που διάβαζα όσο περίμενα εδώ πέρα, το οποίο αυτή τη στιγμή τώρα, και ενώ το είχαμε ξαναναφέρει στο ράδιο Έλευσης σε μια εκπομπή προχθές, ότι είχε βγάλει μια ανακοίνωση έκτακτη το Υπουργείο της Αστείας για τον καιρό αυτό που έχουν δώσει και τον κωδικό όνομα Ιαννός. Ναι. Αυτή τη στιγμή έχουμε αγνοούμενους, έχουμε ανθρώπους που έχουν εγκλωβιστεί. Διάβαζα συγκεκριμένα για τον Βόλο, διάβαζα για την... έχω σημειώσει την περιοχή στην Καρδίτσα. Δηλαδή είναι τραγικό αυτό το οποίο απλά σου ανακοινώνουν ότι υπάρχει πρόβλημα, ότι θα βρέξει πάρα πολύ. Και πάλι η υπαρξία σήμερα των πολιτικών όλων
που πληρώνεις και δεν ξέρεις και πόσα χρήματα έχεις πληρώσει μέχρι σήμερα πολίτη, φορολογούμενοι άνθρωποι, υπάκου, υποταγής, και φτάνεις στο σημείο να κάθεσαι στο καναπέ, σηκώνεσαι και να δεις τι. Στην πραγματικότητα ο άνθρωπος σήμερα πηγαίνει δίπλα σου. Μην ξεχνάμε, ή να θυμίσω καλύτερα, δικαιότερα, ότι πρόσφατα είχαμε 8 νεκρούς στην Εύβοια από πλημμύρες. Ναι. Και μάλιστα πριν μερικά χρόνια, 24 νεκρούς τον Νοέμβριο στη Μάλτα το 2017. Ακριβώς. Και ξανασυνεχίζουμε, μήπως και απόψε πάλι σήμερα, αύριο μετά να βιώσουμε το ίδιο. Διότι δεν έχουν καταφέρει να ελέγξουν ανθρώπινες ζωές. Και είναι μέσα στη Βουλή όλοι αυτοί και διαχειρίζονται τη ζωή των ανθρώπων. Κύριε Κονδουράκη. Ζωές ανθρώπων, κεντρικούν ανθρώπους. Όχι. Κύριε Κονδουράκη, σε αυτό το σημείο να σας πω ότι επειδή το άκουσα, το έχουν σαν δεδομένο λόγω της κλιματικής αλλαγής που αναφέρονται, άλλο ένα θέμα μεγάλο, που το έχουν σαν δεδομένο πλέον ότι θα έχουμε τέτοια ακραία καιρικά φαινόμενα. Ναι, και ποια είναι τα μέτρα για τον πολίτη. Να σου λέει να μην πεις έξω, να μείνεις σπίτι σου. Ναι. Όταν δεν έχω δρόμους, όταν δεν έχω ασφαλή μεταφορά σήμερα στο δικό μου διεύθυνο. Άρα λοιπόν φαίνεται η υπαρξία τους, φαίνεται ότι έχουν αποτύχει ακόμη και στο να γυρίζει δυστυχώς το ίδιο το περιβάλλον το οποίο έχει έλλειψη νερό στους ανθρώπους να σε πνίγει. Εδώ θέλω να αναφέρω στην πορεία, μια και μιλάμε για το νερό σήμερα, να πούμε ότι πέρα από αυτό το οποίο στην ΕΝΤΑ, το οποίο αναφέρει μόνο του ότι το νερό είναι σε έλλειψη, έχουμε και πρόβλημα στο νερό το οποίο δεν υπάρχει σε όλο τον κόσμο, διότι πρέπει ο άνθρωπος σήμερα να δει όλη την υφή για όλο τον κόσμο, όλο τον πλανήτη, διότι είναι και εκείνος μέρος, και θα το πω σε ποιο γεωγραφικό μέρος ζει και διαβιώνει. Γι' αυτό η Ελλήνων Συνέλευση μιλάει για πανταχού της γέας, διότι όλο στον πλανήτη γέας σήμερα κατοικούν άνθρωποι. Έτσι. Άρα λοιπόν, και όλα συνδέονται. Από έρευνες, και μιλάμε για Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας αλλά και τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Περιβάλλοντος, περίπου 2,5 δισεκατομμύρια άνθρωποι δεν έχουν πρόσβαση στις εγκαταστάσεις βασικής υγιεινής, Ναι. που σημαίνει το νερό, και 1,5 εκατομμύρια παιδιά πεθαίνουν από ασθένειες. Μια άλλη έρευνα μου αναφέρει ότι, μισό λεπτάκι διότι έχω σημειώσει τα στοιχεία, το 80% των ασθενειών στις χώρες εκείνες που έχουν πρόβλημα από το νερό, Ναι. και συνήθως έχουμε σε νότιες χώρες αλλά και όχι μόνο σε νησιά όπως είναι και στη δικιά μας περιοχή εδώ πέρα λειψιδρία, αλλά όχι στο σημείο να φτάνει να υπάρχει πρόβλημα λειψιδρίας και ασθένειας που να φτάνει στο σημείο να πεθαίνουν άνθρωποι. Άρα λοιπόν το 80% των ασθενειών που έχουν έλλειψη από νερό, η ασθένειά τους οφείλεται στην έλλειψη του νερού. Αυτή είναι έρευνα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Ναι, βεβαίως. Επίσης, το μη καθαρό νερό, και 3 παιδιά πεθαίνουν κάθε λεπτό εξαιτίας του μολυσμένου νερού. Αυτές λοιπόν είναι έρευνες οι οποίες αν δει ο κάθε ακροατής σήμερα και ψάξει, θα δει ότι αυτά υπάρχουν στο δίκτυο. Υπάρχουν έρευνες, υπάρχουν επιστήμονες, υπάρχουν μελέτες οι οποίες κάνουν οι οργανισμοί οι οποίοι προσπαθούν να λύσουν το πρόβλημα νερού. Ανταυτού όμως, σήμερα, κανένας δεν ελέγχει ακόμη και πόσο, όπως ανέφερα πριν, είναι υγιεινό το νερό μας. Και αυτή είναι μια δυναμική και μια δύναμη η οποία δίνεται στους ανθρώπους μέσα από την Ελλήνων Συνέλευση. Το οποίο τους δίνει την πληροφορία, τους δίνει την αλήθεια και να το ψάξει και μόνος του που λέμε ο καθένας και να δει αν τελικά αυτό το οποίο λέμε είναι έτσι ή δεν είναι. Θα σημερώνω λοιπόν ότι υπάρχει ένα ΦΕΚ το οποίο σε παραπέμπτει σε οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Είναι συγκεκριμένα, μισό λεπτά και την ανοίξω που έχω μπροστά μου. Περιμένουμε έτσι κι αλλιώς κι εμείς, γιατί καλό είναι ακριβώς να υπάρχουν όλα τα στοιχεία για τα οποία αναφέρουμε. Σήμερα λοιπόν η κάθε περιοχή, ο κάθε δήμος θα πω, σωστά, Ναι. έχει μια επιχείρηση ίδρυυσης, το οποίο έχει να κάνει με το πόσιμο νερό. Εδώ λοιπόν έχω μπροστά μια εγκύκλωση που πρόσφατα πριν ένα χρόνο, 25 του 19, πήγε σε όλες τις κατατόπου υπηρεσίες που είναι αρμόδιες για την φορά και για την ίδρυυση των ανθρώπων, το οποίο σε παραπέμπτει σε ΦΕΚ του 2017 και σου λέει να εφαρμόσει την Ευρωπαϊκή Οδηγία της 3ης Νοεμβρίου του 1998, Ναι. που είναι τροποποίηση του 1787, 2015 παράγραφος 1787 νόμος. Άρα ουσιαστικά μας λέει τι? Ότι είναι υποχρεωμένη ο πολίτης, εφόσον ζητήσει εγγράφος στις δημόσιες αρχές για παροχή πληροφοριών σχετικά με το περιβάλλον και τις διατάξεις
και σύμφωνα με το κατά πόσο είναι κατάλληλο το νερό για ανθρώπινη κατανάλωση, έτσι ακριβώς αναφέρει μέσα. Αλλά μιλάμε ότι μπορεί σήμερα ο άνθρωπος να μάθει, να πάει να ζητήσει όλα αυτά τα στοιχεία και τα δείγματα που παίρνουν από τις γεωτρήσεις και από όλες τις δεξαμενές και από εκεί που παίρνουμε το νερό, το πόσιμο και φτάνει στη βρύση μας, να δει κατά πόσο τελικά αυτό που πίνει είναι υγιής, είναι ασφαλές, είναι καθαρό για να μπορέσει να αρρωστήσει. Εγώ όμως αυτό το οποίο βλέπω, είναι και ένα δίκτυο που αναφέραμε και οι προηγούμενοι πριν ομιλητές, το οποίο δεν ξέρω και εγώ τι να έχει μέσα στο δίκτυο μεταφοράς του νερού. Αυτό είναι κάτι άλλο, το οποίο πρέπει και αυτό το ερευνήσουμε. Και το οποίο βιώνουμε όλοι σήμερα για το νερό. Βλέπουμε ότι φτάνουμε στη διαδικασία να αγοράζουμε φιαλωμένα, ειδικά στην Κρήτη, που υπήρξε στη πληροφορία αυτή τη στιγμή 12 εταιρείες οι οποίες φιαλώνουν νερό, με πολύ μεγάλο κέρδος, ό,τι σημαίνει αυτό. Και στην υπόλοιπη χώρα υπάρχουν αρκετές φιαλώσεις. Αυτό βέβαια το αποδίδουν οι έρευνες και οι μελέτες και όλες οι εταιρείες που μιλάνε για το νερό στην αύξηση του τουρισμού. Ναι, χρειάζεται θα έλεγα φιάλωση, αλλά όχι αδέρφια να γίνεται πλαστικό. Γι' αυτό στις προγραμματικές δηλώσεις της Ελληνικής Έλευσης δεν αναφέρει πουθενά πλαστική εφιάλωση. Διότι στη μεταφορά του, εφόσον έχουν πάρει όλες τις εγγυήσεις και όλες τις πιστοποιήσεις της εταιρείας οι οποίες τελώνουν νερό και φτάνει στο σημείο να πίνουμε νερό από την εφιάλωσή του, που ναι, χρειάζεται να υπάρχει και η εφιάλωση, αλλά όμως δεν ελέγχει κάποιος κρατικός μηχανισμός στο νερό αυτό το φιαλωμένο το οποίο φτάνει να το πιω εγώ και να το πει το κάθε παιδί μου, το κάθε άνθρωπος, έχει γίνει ασφαλές. Διότι αναφέρουν για 18 βαθμούς θερμοκρασία. Άρα ξέρετε ότι αυτά τα οποία υπάρχουν σήμερα σε πλαστικό μέσα παράγεται ουσία η οποία είναι καρκινογόνο. Βεβαίως. Και φτάνω στο σημείο να πίνω λοιπόν νερό καρκινογόνο. Και επίσης... Είναι λοιπόν τόσα πολλά τα οποία σήμερα δεν γνωρίζει ο άνθρωπος. Εγώ θέλω να παραπληκτώ πάντα τους ανθρώπους στην έρευνα, στην δικιά τους οδό, η οποία θα είναι σε αναγνώριση τελικά το τι συμβαίνει, και αυτό τους λέω να πάνε στους Δήμους, να πάνε στις υπηρεσίες του Δήμου, να ψάξουν να δουν τις έρευνες που κάνουν και τις μελέτες που έχουν, που σου αναφέρει εδώ πέρα ότι πρέπει να μετρήσεις την αγωγημότητα, να μετρήσεις τα χημικά που έχει μέσα, τα μέτρα, τα οργανικά τα οποία μπορεί να έχει μέσα, κατά πόσο είναι εκεί. Υπάρχει μια κλίμακα η οποία την έχει μέσα και η ΔΑΠ και σου λέει ότι πρέπει να είναι έτσι και έτσι και έτσι. Και, έτσι. Και αυτό γίνεται καθημερινά. Άρα λοιπόν ψάξω αδερφέ, ψάξω το πολίτη, δες το νερό που εφιαλώνεται κατά πόσο είναι κατάλληλο, δες γιατί βάζεις φίλτρο στη βρύση σου, ανταυτού όμως εσύ βρίσκεις τη διαδικασία να πληρώνεις νερό. Και όταν έχω και χιλιάδες, εκατομμύρια ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν νερό, και η πολιτική σήμερα γι' αυτό δεν κάνει τίποτα. Δεν κάνει τίποτα και μάλλον δεν έχει σκοπό να κάνει, γιατί θα το πω τώρα εδώ πέρα, δεν ξέρω αν σας βγάζω από τη ροή της σκέψης σας, ότι είχαμε και το να σφραγίζουν και τις πηγές μας. Σωστά, οπότε βλέπουμε ότι υπάρχει ένα σχέδιο σε όλο αυτό που μας λέτε τώρα. Σωστά, δεν γίνεται σήμερα όλος ο πλανήτης που σας ανέφερα. Όταν γνωρίζεις ότι εσύ ο ίδιος που διοικείς τον πλανήτη είσαι και εσύ από νερό, ό,τι και να είσαι, δεν κάνεις το πρώτο μέλημά σου που είναι να διασφαλίσεις για την υγεία σου, έτσι, που είναι η ζωή σου. Γιατί χωρίς την υγεία δεν μπορεί να έχει ζωή. Άρα δεν διασφαλίζεις να υπάρχει επάρκεια νερού παντού. Παρά μόνο ελέγχεις το νερό, και παρά μόνο να θυμίσω εδώ πέρα σε κάποιους ακροατές ότι σήμερα στη Χιλή, και ας το ψάξουν και εκείνο, άρα τους δίνω άλλη μια πληροφορία, γίνονται πόλεμος και διαμάχες και ολόκληρες εμφύλιες, θα έλεγα, τεράστιες διαμάχες για το ποιος θα ελέγξει το νερό, το οποίο είναι ελάχιστο. Και το οποίο το νερό είναι αυτό το οποίο ελέγχει και την ανάπτυξη της Χιλής, παρόλο που η Χιλή είναι γεμάτη σε φυσικούς πόρους, όπως είναι ο χαλκός, τα κρούτα και τα ψάρια. Και το πρόβλημά τους είναι ότι δεν έχουν νερό. Και πολεμάνε εκεί, και τσακώνονται οι άνθρωποι, σκοτώνονται για το νερό. Δείτε βιντεάκι, υπάρχουν πάρα πολλά. Επίσης, όταν το Εθνικό Συμβούλιο Φυσικών Πόρων των ΗΠΑ αναφέρει ότι η ρύπανση του νερού αποτελεί το μεγαλύτερο υγειονομικό κίνδυνο της χώρας, ενώ στην Κίνα το 20% καλλιεργήσιμης γης έχει μολυθεί από τοξικά βαρέα μέταλλα με ανυπολόγιστες συνέπειες για το περιβάλλον, την ασφάλεια των τροφίμων, την υγεία των τοπικών κοινοτήτων. Δηλαδή θα βρείτε πάρα πολλά όταν ψάξετε μόνοι σας από επίσημους οργανισμούς, από παγκόσμιες έρευνες, από καθηγητές που έχουν μελετήσει όλο αυτό, όπως είναι πριν η ρύπανση που μπορεί να συμβαίνει από το πλαστικό μπουκάλι, το οποίο είναι τεράστια η ρύπανση που συμβαίνει σήμερα. Από τη μία φτιάχνεις το μπουκάλι, από τη μία παράγεις με την καύση για να φτιάξεις το μπουκάλι το πλαστικό ρήπους, την καύση λοιπόν του καυσίμου της ενέργειας, από την άλλη βάζεις το μπουκάλι, το πίνεις και δεν είναι υγιεινό, και μετά το πετάς και δημιουργείς ρήπους. Και όλα αυτά σήμερα τα δημιουργούν οι πολιτικές. Είναι καθαρά αυτό το οποίο αναφέρατε και εσείς.
δεν θέλουν να λύσουν το πρόβλημα, ενώ μπορούν να επενδύσουν, και θα σας πω και ποια στοιχεία τα οποία έχουν να κάνουν με λύσιμο όλο αυτό το πρόβλημα, γιατί πραγματικά η Ελληνική Συνέλευση είναι αυτή η οποία αναδεικνύει τα προβλήματα και δεν μπορώ σήμερα άλλο να βλέπω πολιτικούς να μιλάνε μόνο για το πρόβλημα. Δεν μπορώ να ακούω λοιπόν σήμερα να συζητάνε σε πάνελ, σε κανάλια, σε συζητήσεις που κάνουν και ανθρώποι καθημερινά και να συζητάνε για αυτό το ψεύδο το οποίο βιώνουμε σήμερα, το πρωτόγνωρο που βιώνουμε σήμερα, να έχω μια πολιτική σκηνή να ασχολείται την αρχή με την υγεία μου και να με προστατεύει και να το κάνει και με μια διαδικασία η οποία πολιτικά πήρε την αποδοχή του κόσμου και σήμερα να φτάνει στο σημείο να κοιτάζει το χρήμα και όχι την υγεία. Γιατί αυτό έχει κάνει. Και αυτό το βλέπει ο άνθρωπος. Άρα καταλαβαίνει ότι εδώ, όπως αναφέρανε και οι προηγούμενοι πριν συνέλληνες, εδώ υπάρχει θέμα. Αυτό θέλουμε αδερφέ, να το δεις εσύ. Δεν μπορώ να το δείχνω εγώ, πρέπει να το δεις, να καταλάβεις ότι εδώ υπάρχει ψέμα. Δες το όμως, πέρασε το από μια διαδικασία αποδεικτική και θα δεις μόνος ποιο είναι το θέμα. Έτσι ακριβώς είναι, γιατί ο καθένας πρέπει να αντιληφθεί για να πάρει και θέση και την ευθύνη που μας αναλογεί και όλοι μαζί, όπως είπατε και εσείς, θα πρέπει να βγούμε από αυτή τη κατάσταση, κύριε Κουνδουράκη. Υπάρχει κάποια συγκεκριμένες θέσεις της Ελλήνους Συνέλευσης για την επόμενη μέρα όσον αφορά αυτό το θέμα μας και με το περιβάλλον και με το νερό? Πάντα η Ελλήνους Συνέλευσης και όλοι οι ομιλητές ή θα έλεγα οι υποψήφιες της Ελλήνους Συνέλευσης έχουν τη λύση, διότι οι πραγματικές δηλώσεις που ο ίδιος ο Αρτέμιος Κώστας υπογράφει σαν εκλεγμένος πρόεδρος από τη βάση που είναι ο άνθρωπος, που είναι αυτός ο οποίος δημιούργησε μόνος με ελεύθερη βούληση τα τοπικά γραφεία Ελλήνους Συνέλευσης στον κάθε δήμο, είναι εκεί, είναι όρθιοι και περιμένουν πότε θα έρθουν όλοι οι υπόλοιποι για να εξαιρέσουμε. Έχουμε ένα συγκεκριμένο πλάνο. Το πλάνο αυτό λοιπόν έχει να κάνει με την διακήρυξη που αναφέρει μέσα τι καταγγέλουμε, αναφέρει μέσα, όπως είπαμε και πριν, ότι καταγγέλουμε το άσυλο. Και μπορείτε να διαβάσετε και μόνοι να δείτε τι καταγγέλνουμε, όλα τα κόμματα, όλα αυτά τα οποία έχουμε σήμερα αποποιηθεί, όλοι αυτοί και δεν έχουν ζητήσει ποτέ σαν δικαιώματα τα οποία απορρέουν από την ίδια την ιστορία που έχει σήμερα ο άνθρωπος, ο Έλλην άνθρωπος ουσιαστικά, διότι όταν αναφέρουμε άνθρωπος μιλάμε για Έλλην. Άρα ουσιαστικά με το πρόγραμμα το οποίο έχει καταστεί το 2015 και αναφέρει προγραμματικές δηλώσεις με σφραγίδα και αριθμό πρωτοκόλλου Αρείου Πάγου, έχουμε τη λύση για όλα. Και εδώ θέλω να αναφέρω συγκεκριμένα το νερό, που μιλάμε σήμερα, ότι στα πλαίσια προγραμματικών δηλώσεων του Πολιτικού Φορέα Ελλήνων Συνέλευσης θα διαβάσω αποσπάσματα τα οποία είναι σε διάφορα άρθρα μέσα, προγραμματικές δηλώσεις. Και πάω λοιπόν στη Γεωργία, Κτηνοτροφία, Αλληλεία και τα παράγωγά του, που είναι η παράγραφος 5, και πάω στο 5.5 που αναφέρει το πότισμα θα γίνεται μόνο με καθαρό νερό απαλλαγμένο από δηλητήρια τοξίνες. Όπως είναι παράδειγμα το θόριο. Σας ξαναλέω ότι αυτά είναι γραμμένα και είναι δέσμευση με όλο αυτό το οποίο θα διαβάσω κάθε ακροατής που είναι στα social όλα, είναι σε ολοκληρωθία, μπορεί να τα δει οποιοσδήποτε και να δει ότι αυτό δεν συγκρίνεται με τίποτα που λέμε. Πάμε λοιπόν στην παράγραφος 11, το οποίο είναι το νερό. 11.2. Όπου απαιτούνται διεργασίες παραγωγικές με νερό, θα τοποθετούνται για την απόλυτη καθαρότητα του νερού πιο τεχνολογικά άρτιες βιολογικοί καθαρισμοί. Συνεχίζουμε. Καθαρισμός όλων των υδάτων θα γίνουν από την πολιτεία μας από συχνότητες αποστατικές που με αυτές τώρα δηλητηριάζουν το νερό. Ξέρουν πολύ καλά οι επιστήμονες τι αναφέρουμε εδώ πέρα και να δουν βιντεάκια τα οποία αναφέρουν για την κρυσταλλική μορφή του νερού. Το νερό λοιπόν είναι θείο δώρο, γράφει πιο κάτω. Δεν το παράγει κανένας. Έτσι δεν μπορεί ποτέ να πωλείται. Το κόστος κατανάλωσης, η οποία πρέπει να γίνεται πάντα με σεβασμό, είναι το κόστος της κατασκευής και συντήρησης του δικτύου διανομής. Σήμερα λοιπόν φτιάχνεις ένα σπίτι. Πληρώνεις για τη σύνδεση του νερού. Πληρώνεις για τη συντήρηση του νερού. Ή αν κάνεις μεταβίβαση, αν πουλήσεις να αγοράσεις, πληρώνεις το δίκτυο. Ωραία, δεν καταλαβαίνω σε ποιον ανήκει το νερό και μου το πουλάει σήμερα. Και αν κάποιος μπορεί να καταλάβει να μου το πει. Και ανταυτού, όταν χρωστάς το κόβουνε. Γιατί λοιπόν μου κόβει το νερό? Είναι δικό σου? Έχουν καταπατήσει δικαιώματα. Μιλάμε για κοινωνικό αγαθό. Μιλάμε για το αγαθό το οποίο είναι ο ίδιος ο άνθρωπος. Και στο στερεί ποιος? Η πολιτεία. Μα αυτή η πολιτεία έχει ανθρώπους? Έχει πολίτες? Άρα λοιπόν σκοτώνει τους πολίτες? Άρα την ίδια την πολιτεία γιατί το κάνει αυτό? Αναρωτηθείτε όλοι εσείς σήμερα τι συμβαίνει πραγματικά.
Γράφουμε λοιπόν πιο κάτω προγραμματικές δηλώσεις, να συνεχίσω. Θα γίνει ειδική επεξεργασία του θαλασσινού νερού, ούτως ώστε να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα λειψιδρίας που αντιμετωπίζουν αρκετά νησιά και με της πυρωτικής Ελλάδος. Και θέλω να σταθούμε λιγάκι εδώ πέρα, ότι είμαι στο νομό Λασιθίου, σε έναν νομό ο οποίος περιλαμβάνει ένα τεράστιο τουριστικό μέρος όπως είναι ο Άγιος Νικόλαος του Πατικό, αλλά και παράλληλα την Ιεράπετρα. Μια περιοχή, ένα δήμο, ο οποίος είναι πολύ υψηλά σε παραγωγή κυπευτικών. Όλοι γνωρίζουν σήμερα, ακόμη και στη Γερμανία, τι σημαίνει αγορά Ιεράπετρα. Ωραία. Πριν μερικά χρόνια λοιπόν οι συμπολίτες εκεί πέρα και οι κάτοικοι, ακόμη και οι γονείς οι οποίοι μένουν εκεί και ασχολούνται εν μέρει ακόμη με το κομμάτι της παραγωγής, είχαν τεράστιο πρόβλημα στο να ποτίσουν τα κυπευτικά. Και παρακαλάγανε και κάνουν εκεί ένα σωρό μαγκανίες από ό,τι θυμάμαι για να βρέξει. Αν είναι δυνατόν λοιπόν να μην έχεις φροντίσει εσύ, Δήμε, τοπική εκεί παράγοντα που πληρώνεσαι και εισπράττεις τα χρήματα του νερού του ανθρώπου, του κάθε δημότη, και κάνουν απλά λεζάντες μόνο για τα social και τα ΜΜΕ, να μην έχεις φροντίσει να συμπληρώσεις αυτό το πράγμα το οποίο ορθώς και καλά έκανες και το έφτιαξες πριν 30 χρόνια που θυμάμαι ήμουν αρκετά μικρός, και σήμερα δεν το έχεις συμπληρώσει αυτό με ένα εργοστάσιο αφαλάτωσης νερού, το οποίο είναι μέσα στις προγραμματικές δηλώσεις που γράφουμε εδώ πέρα που διαβάσαμε της Ελληνικής Συνέλευσης. Και μπροστά μου έχω και μία μελέτη και μία μάλιστα διπλωματική εργασία η οποία έγινε σε σχολή πανεπιστημίου. Δεν θα αναφέρω τα ονόματα, αλλά υπάρχει αν θέλετε το δουν οι ακροατές, να τους παραπέσω που θα το βρούνε. Και αναφέρει ότι στις μέρες μας λειτουργούν 13.600 μονάδες αφαλάτωσης παγκοσμίως. Το 11% αυτών των μονάδων εγκαταστάθηκε τα τελευταία χρόνια. Το 38% από αυτές, 3% βρίσκονται στον Περσικό κόλπο. Το 17% στη ΣΥΠΑ. Άρα καταλαβαίνετε ότι αυτό συμβαίνει. Όλη αυτή η έκθεση, η οποία είναι πάρα πολλές σελίδες, στο πόρισμα στο τέλος είναι συγκεκριμένα 96 σελίδες, με πλήρη εικόνα το πώς φτιάχνεται, πώς μπορεί να γίνει αφαλάτωση, ποιες είναι οι διεργασίες και όλα αυτά. Είναι στη Σχολή Μηχανολόγων Μηχανικών. Καταλήγει στο ότι το πρόβλημα είναι οικονομικό. Εδώ γελάω, διότι να είναι δυνατόν σήμερα να μου λες πρόβλημα οικονομικό, να σου δώσω νερό και να μην πεθάνεις. Και γι' αυτό σου λένε. Που ξέρουμε και πολύ καλά. Λύνουμε το πρόβλημα της αφαλάτωσης του νερού, διότι στην Ελληνική Συνέλευση, στις προγραμματικές δηλώσεις, αναφέρουμε πόσα χρήματα έχουμε, δείχνουμε τα χρήματα σε ποιους λογαριασμούς είναι, και το μόνο που χρειάζεται είναι να γίνουν χρήση. Και για να γίνουν χρήση, πρέπει αυτή η διοίκηση εκεί πέρα, η οποία είναι ο εχθρός σου, και αναφέραν και οι προηγούμενες μέρες στην Έλληνες πάρα πολύ ορθά, πρέπει να φύγουν από εκεί. Και επειδή έχουν γλυκαθεί με την καρέκλα, κάτω εκεί και περιμένουν τι. Να φύγουν μόνοι τους. Δεν θα φύγουνε. Άρα πρέπει να εκτελέσετε εσύ. Δεν θα φύγουν γιατί κρατάνε και την πίτα και το μαχαίρι, κύριε Κονδουράκη. Γι' αυτό πρέπει εμείς, όπως είπατε και εσείς, ο κάθε πολίτης να πάρει θέση, όπως είπαν και οι προηγούμενοι καλεσμένοι μας. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που μας είπατε. Θέλω πέρα και λίγο για την υγεία που πήραμε πριν και να κλείσω προγραμματικές δόσεις, διότι είναι τεράστιο κεφάλαιο, αλλά ό,τι έχει με το θέλω να το πω στον πολίτη να το ξέρει. Στο κεφάλαιο Υγεία 13, το 13.7, αναφέρουμε: το κύριο μέλημα της πολιτείας είναι οι πολίτες της να διαβιώνουν σε ένα περιβάλλον το οποίο να προάγει την υγεία με διατροφή ελληνική, μεσογειακή, με νερό, όπως μας το προσφέρει η μητέρα φύση και με καθαρό αέρα. Τόσο πολύ σημαντικό λοιπόν είναι το νερό, και γι' αυτό υπάρχει και ολόκληρο κεφάλαιο για τις προγραμματικές δηλώσεις του νερού, που δεν το έχει κανένα σήμερα. Και εδώ θέλω να πω στον άνθρωπο, στον πολίτη, στον ακροατή, ότι πρέπει να συμμετέχει. Τελικά να σηκωθεί. Δεν θέλω άλλο σήμερα όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι μας ακούνε να αναρωτιούνται το τι κάνουμε και ποιοι είμαστε. Δεν θέλω σήμερα όλοι αυτοί να μας λένε δεν γίνεται. Δεν θέλω σήμερα όλοι αυτοί να με ρωτάνε γιατί θα συνεχίσει στο έλευσης. Δεν θέλω να κάθονται και να είναι αδρανείς. Θέλω να αντιληφθούν, να καταλάβουν ότι σήμερα το αντίπαλο δέος είναι η Ελληνική Συνέλευση και είναι ο Αρτέμις τώρα. Είμαστε οι μόνοι και είναι ο μόνος ο οποίος είναι απέναντι σε όλο αυτό το καθεστώς, το οποίο τελικά αργά αλλά σταθερά θα πω, και είναι αυτό το οποίο βιώνουμε σήμερα πραγματικά έτσι, διότι ερχόμαστε σε επαφή με τους ανθρώπους, το βλέπουν. Έχουν μπει στη διαδικασία και βλέπουν. Γιατί τελικά αυτά τα παιδιά δεν έχουν νόηση, θα έλεγα. Κάνουν τόσες πολλές
κινήσεις οι οποίες είναι πανικού, είναι τρομαγμένα. Εμείς λοιπόν οι Έλληνες άνθρωποι είμαστε εδώ, θέλουμε να γίνουμε όλοι, διότι χρειάζομαστε πολύ κόσμο θα πω για να δικήσουμε όλο αυτό το σάπιο καθεστώς το οποίο είναι ανίκανο. Έτσι. Η γνώση λοιπόν η οποία θα πάρει σήμερα ο άνθρωπος θα είναι τα εφόδια του. Και αυτή η γνώση θα έρθει μέσα από τα γραφεία Ελλήνων Στέλευσης. Και αν για το χάραγμα το οποίο έχεις θα πω, φοβάσαι. Διότι αυτά τα ΜΜΕ σου προκαλούν μόνο φόβο και σε απομακρύνουν από την αλήθεια, ενώ τη βλέπεις. Θα μπει σήμερα λοιπόν σε όλα τα social που είναι γεμάτα και αυτή είναι η φωνή η δικιά μας πλέον, μια και μας απαγόρευσαν να βγαίνουμε έξω σε διαδηλώσεις που κάναμε μόνο εμείς για να θυμίσουμε τον κόσμο χρόνια τώρα. Έχουμε κάνει χιλιόμετρα και ο ίδιος ο Αρτέμις ο Σόρος έχει χτίσει όλο τον πλανήτη, όλη την Ηφίλιο, για να μάθουν όλοι ότι τελικά έχουν πλούτο. Πλούτος είναι δικός τους και είναι κρυμμένος. Τα εφόδια λοιπόν αυτά τα οποία θα πάρεις με τη γνώση, θα κάνεις επιτέλους να πω, μια ορθή επιλογή. Αλλά αυτό για να γίνει πρέπει να γίνει δράση, πρέπει να δράσεις. Όταν είσαι αδρανής, ουσιαστικά συνειδησιακά νεκρός. Και αυτό είναι η τροφή του καθεστώτος. Αυτό τώρα λοιπόν ξέρεις ποιος είναι εχθρός. Πες μου, αυτό θέλεις να το κάνεις? Δηλαδή θα αναρωτήσει σήμερα κάθε πολίτη που με ακούει, ο κάθε ακροατής, αν θέλει. Αν δεν θέλει, να το πει στον εαυτό του. Και αν δεν το κάνει εκείνος, δεν το κάνει. Γι' αυτό λοιπόν εδώ υπάρχει το εσύ. Όλα είναι στην ακρίβεια. Δεν υπάρχει κάτι τυχαίο. Έχουν φτιαχτεί τα πάντα, είναι όλα έτοιμα. Τόσο μεγάλο σύστημα θα πω, οργάνωση, μια ατομική βόμβα η οποία θα είναι το τέλος τους, είναι το συνέλευση. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Και εδώ έχεις και μια τεράστια δύναμη που είναι η πένα σου. Και αυτό πρέπει να χρησιμοποιήσεις. Γιατί αυτή η ιστορία η οποία δεν γνωρίζεις, αφού τη μάθεις, θα καταλάβεις τι πρέπει να κάνει. Δεν μπορεί να κάνεις άλλο. Βλέπεις ότι όλα τα κόμματα αυτά σήμερα έχουν τελειώσει τα πάντα. Έχουν διαλύσει τα πάντα, δεν έχουν αφήσει τίποτα. Ο ένας τα ρίχνει στον άλλο ότι είναι άνθρωποι και πάντα προσπαθούν να σε μπερδέψουν, να σου βάλουν μια φωτογραφία και να σου βάλουν μια παγίδα και να ασχολείσαι, ακούστε, να ασχολείστε με κάτι το οποίο είναι μετέωρο, κάτι το οποίο δεν έχει βάσεις, κάτι το οποίο ουσιαστικά είναι αποσυντονισμός, αποπροσανατολισμός. Και γι' αυτό το πάνε πάντα έτσι. Πάγανε από βόρεια, όπως ανέφερε πριν και ο συνέλληνας κ. Σταγκούλης, με το Μακεδονία, και αυτή τη στιγμή συνεχίζουν και τρώνε τα πάντα. Μιλάω για εδάφη, μιλάω για περιουσίες και αυτό γίνεται αυτή τη στιγμή διότι χάσαμε το συλλογικό. Χάσαμε το όλον. Και το μόνο που σου έχει μείνει ακόμη είναι μόνο η πάτη σου. Είναι μόνο ουσιαστικά αυτό το οποίο βλέπεις με το εγώ σου. Παράτησε το αυτό, να γίνουμε όλοι, να γίνουμε ένα, να πάρεις τη δύναμη που σου δίνει η πένα σήμερα και αυτό σου δίνει Ελλήνος Στέλευσης, αφού γνωρίσεις και να κάνεις. Γιατί αυτό είναι το οποίο κάνω σήμερα όλους. Καλώ λοιπόν όλους τους Έλληνες, τους φιλέλληνες, όλους τους ανθρώπους να έρθουν να υπογράψουν μια εντολή πληρωμής, να την καταθέσουν στην ΑΔΕ και να δηλώσουν παρόν ως Έλληνες, ως κυρίαρχοι. Αυτό είναι που τους πω από το 16 τόσο πολύ και αυτό θα τους τελειώσει αυτή τη στιγμή. Γιατί απέναντί σου έχεις ένα καθεστώς το οποίο θα συνεχίσει να σκοτώνει και όλοι περιμένουν εσένα. Οπότε δεν έχεις άλλη επιλογή. Η επιλογή σου Ελλήνων Στέλευσης, κάνεις την εντολή αποπληρωμής που είναι εκεί και περιμένει εσένα, ό,τι και να σου έχουν πει τα ΜΜΕ και τους τελείωσες. Έτσι ακριβώς κύριε Κουνδουράκη, και αυτό μένει να το αντιληφθούν το σύνολο, όπως είπαμε, γιατί όλοι μαζί θα το φέρουμε εις πέρας αυτό το έργο. Ο αγώνας είναι πολλά χρόνια αυτής της ενημέρωσης για τους συμπολίτες μας. Δεν ξέρω αν τελειώσατε το θέμα σας, αν θέλετε να δώσετε ένα τελευταίο μήνυμα, γιατί ο χρόνος μας πιέζει. Ήρθαμε και στο τέλος της εκπομπής πλέον, με όλα αυτά τα ενδιαφέροντα που μας είπατε. Ναι, αυτό που θέλω να πω είναι ότι σήμερα οι οικογένειες να δουν λίγο πιο μακριά, να μην μείνει ο κάθε άνθρωπος στο δικό του σπίτι που βλέπει και θεωρεί οικογένεια. Η οικογένεια είναι ο οίκος του γένους, άρα ουσιαστικά είναι όλο το γένος. Θα γυρίσουμε πολύ, θα φτάσουμε σε προγόνους όπως είναι ο Αλέξανδρος, όπως είναι ο Ιάσονας, όπως είναι ο Αγαμένονας, οι τεράστιοι οι οποίοι σήμερα είναι αυτοί που έχουν δείξει τον δρόμο και τα έχουν γκρεμίσει, τα έχουν σπάσει όλα. Και έτσι λοιπόν ξαναέρθει ένας άνθρωπος που τα ετοίμησε, τα έδειξε, τα χάραξε, τα έγραψε. Διάβασε για να μάθει τι γίνεται.
Μελέτησε έτρα για να γνωρίσεις τα πάντα. Αυτό είναι το κάλεσμα σήμερα, να μάθεις τελικά ποιος είσαι και να δράσεις. Μην πρέπει να αγωνισμός, ότι η ιστορία παραλαμβάνεται δυστυχώς για να τη μάθεις. Είναι πολύ κοντά το γεγονός της Μήνης, όλες τις γενοκτονίες που κάνουν στην Έλληνα, και αν σκέφτεσαι ότι εσύ μπορεί να γλιτώσεις, το αντέχεις να το βιώσεις. Ξύπνα λοιπόν, δράσε, έστω και τελευταία στιγμή, και όλα θα γίνει δικά σου. Υπάρχει όλα, διότι έχει τεράστιο πλούτο που είναι δικό σου, είναι δικό σου. Αλλά αυτό θα το πάρουμε όλοι μαζί. Δεν το πάρεις μόνος σου. Έτσι. Τιμή μου. Τιμή και δική μας, κύριε Κουλδουράκη. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για μια άλλη φορά. Τα θέματα είναι τεράστια. Ευχαριστώ. Δίκαιη Ανατολή. Δύναμη, φως. Γεια σε όλους τους Έλληνες. Γεια σας. Να είστε καλά.